Φίλες και φίλοι, για άλλη μια φορά εδώ στη Dynamics Motorsport, μια εταιρεία η οποία είναι γνωστή για τις βελτιώσεις της στα ιδιαίτερα ακριβά αλλά και σπάνια αυτοκίνητα και όχι μόνο. Σήμερα, όπως άλλωστε σας είχαμε υποσχεθεί, ένα από τα αυτοκίνητα θα είναι το BMW, το M3, το E46, κωδικός του νέου μοντέλου. Ιδιοκτήτης αλλά και βελτιωτής, ο Γιώργος Κωστάκης από τη Dynamics Motorsport θα μας πει λοιπόν ποιες είναι οι βελτιώσεις που έχει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Γιώργο Κωστάκη, σε ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα για το πανέμορφο αυτοκίνητό σου που μας το διέθεσες και ουσιαστικά εσύ το δίκησες, αλλά για άλλη μια φορά βλέπουμε ότι είσαι κοντά στην εξέλιξη ενός τόσο ακριβού αυτοκινήτου. Θα ήθελα να πεις τα στοιχεία του αυτοκινήτου και παράλληλα τι ακριβώς έχετε κάνει σαν αλλαγές. Έχουμε επέμβει στα ηλεκτρονικά του αυτοκινήτου και έχουμε καταφέρει και έχουμε αφαιρέσει τον κόφτη χιλιόμετρων, ο οποίος βρισκόταν σε 250 χιλιόμετρα από το εργοστάσιο. Σωστό. Και το έχουμε ελευθερώσει και το αυτοκίνητο μπορεί πλέον να ξεπερνάει και τα 300 χιλιόμετρα τελικής. Έχουμε τοποθετήσει ένα φίλτρο της Green στο φίλτρο κούτι του αυτοκινήτου και τίποτα παραπάνω. Πάντως, από ό,τι είδαμε στα στοιχεία, έχει δώσει κάποια μικρή αύξηση στην υποδύναμη, η οποία είναι, αν δεν κάνω λάθος, 8 με 10 άλογα. Ναι, περίπου τόσο. Και παράλληλα, από ό,τι είδαμε σε σχέση με ένα normal, είναι πιο γραμμικό, θα μπορούσα να πω, κατά τη διάρκεια της επιτάχυνσης του. Σωστό. Έχει ανέβει και λίγο ο κόφτης, έχει φτάσει στις 8400 και γι' αυτό και στις αλλαγές είσαι πιο γρήγορος και πέφτεις μες στη δύναμη. Μιας και λοιπόν είσαι και ιδιοκτήτης, αλλά παράλληλα το κατέχεις το θέμα SMG, θα ήθελα να πεις στους αγαπητούς φίλους τηλεδεατές τι βλέπεις μετά από τη μεγάλη εμπειρία σου στα γρήγορα αυτοκίνητα ότι κάνει αυτό το σύστημα του σασμάν του αυτόματου. Γιατί στην ουσία ένα αυτόματο κυβότιο είναι που αλλάζει τις ταχύτητες από το τιμόνι. Εγώ έμενα πολύ κατά. Δεν ήθελα να πάρω σε καμία περίπτωση αυτόματο αυτοκίνητο, αν το θεωρήσουμε έτσι. Το συγκεκριμένο όμως, επειδή δεν έχει ξαναοδηγήσει, δεν είναι αυτόματο. Τι θέλω να πω. Καταρχήν δεν αλλάζει μόνο του. Αν δεν αλλάξει εσύ, δεν αλλάζει αυτό. Δεύτερον, οι αλλαγές του, επειδή είναι προγραμματιζόμενο το HMG, δηλαδή πόσο γρήγορα θες να αλλάξεις ταχύτητες, όταν το βάλεις στη μέγιστη του δυνατότητα, είναι υπερβολικά γρήγορο. Αν θυμάμαι καλά, είναι 0,04 του δευτερολέπτου η κάθε αλλαγή. Που είναι αδιανόητο να την κάνεις με το χέρι. Έτσι στην πρακτική, γιατί και οι φίλοι τηλεθεατές ουσιαστικά θέλουν να ξέρουν αν ένα SMG αυτοκίνητο είναι πιο γρήγορο από ένα manual ή αν δεν είναι πιο γρήγορο. Ή αν είναι πιο γρήγορο, πού είναι πιο γρήγορο. Είναι σίγουρα πιο γρήγορο από αλλαγές. Καταρχήν, κάνεις αλλαγή με τέρμα γκάζι. Δεν κλείνεις ποτέ τον γκάζι. Επίσης έχει το σύστημα το launch control. Σωστό. Τι ακριβώς κάνει το σύστημα launch control της M3 SMG? Το launch control είναι ένα σύστημα το οποίο ξεκινάει το αυτοκίνητο με τέρμα γκάζι, αλλά όχι αποστάση, αλλά όχι με 8.400 στροφές στην προκειμένη περίπτωση. Γιατί στην ουσία θα έμενε και κάτω. Ακριβώς. Επειδή είναι πισωκίνητο, δεν υπάρχει λόγος να ξεκινήσει όσο πολύ. Το αυτοκίνητο έχει 30 κιλά επίσης 2.000 στροφές. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να ξεκινάς 8, ας πούμε, έτσι. Το αυτοκίνητο, όταν το χρησιμοποιείς το launch control, κρατάς το λευγέ μπροστά όταν είσαι σταματημένος, πατάς τέρμα γκάζι από τη στιγμή που το έχεις προγραμματίσει να ξεκινήσει έτσι. Και κρατάει 3.900 στροφές σταθερά. Με το που αφήσει το συμπλέκτη, ξεκινάει με το αυτοκίνητο με 3.900 στροφές. Είναι σαν να κρατάς σταθερά το πόδι σου εισαγωγικά, με τη διαφορά ότι με το που αφήσει το συμπλέκτη, αυτό δίνει όλη του τη δύναμη. Και ξεκινάει πολύ καλύτερα από ότι χωρίς αυτό ή από ότι να το ξεκίναγες με συμπλέκτη. Αλήθεια, 300 χιλιόμετρα έχετε δει εδώ στον τόπο μας, στην Ελλάδα μας? Για να είμαι ειλικρινής, έρχονται πολύ γρήγορα. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνεις πόσο γρήγορα έρχονται. Φανταστείτε ότι η πέμπτη έχει 285 χιλιόμετρα στον κόφτη και η έκτη έχει 307. Και εκεί που είναι εντυπωσιακό το αυτοκίνητο, κυριολεκτός αυτό που λέω, είναι από τα 200 χιλιόμετρα και πάνω. Ναι. Δηλαδή ο ρυθμός που πάει 200-280, δεν θα πω 307, είναι υπερβολικά γρήγορος για παραγωγή στο αυτοκίνητο. Μάλιστα, μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι που μας διαθέσατε αυτό το αυτοκίνητο. Από εκεί και πέρα, φίλοι, εσείς που έχετε τη δυνατότητα να έχετε ένα τόσο καλό αμάξι, απλά σας ενημερώνουμε ότι με την προσθήκη του εγκεφάλου και με την κατάργηση του γκόφτου των χιλιόμετρων, το αυτοκίνητο μπορεί πραγματικά να βλέπει ταχύτητες πάνω από 300 χιλιόμετρα. Are you recording?
Dynamic Motorsport και το αυτοκίνητό σας ανεβαίνει. Dynamic Motorsport. Βελτιώσεις συμβατικών και αγωνιστικών αυτοκινήτων. Dynamic Motorsport. Βελτιώσεις στα φρένα, στις αναρτήσεις, τα υφαντικά. Dynamic Motorsport. Πλούσια συλλογή αξεσουάρ αγωνιστικού εξοπλισμού. Λεωφόρος Ηρακλείου 459. Εδώ λοιπόν στην Dynamics Motorsport βρισκόμαστε και έχουμε αυτή τη στιγμή τη χαρά να σας αναφέρουμε για το πανέμορφο Peugeot 106 Rally 16 βάλβιδο με την προσθήκη νήτρου. Λίγα λόγια λοιπόν για άλλη μια φορά από τον Γιώργο Κωστάκη, ο οποίος είναι και γενικός αντιπρόσωπος των αζώτων της ZEX. Ας μας πει λοιπόν λίγα λόγια ο Γιώργος ο Κωστάκης για άλλη μια φορά για το τι ακριβώς έχει γίνει στο Peugeot το 106. Το συγκεκριμένο είναι η κλασική περίπτωση του πρώτου σταδίου, δηλαδή σκούπα πρόγραμμα εξάτμιση. Έχει βγάλει 142 άλογα στο δυναμόμετρο. Δεν έχουν τοποθετηθεί κεντροφόροι ακόμα, είναι στο άμεσο μέλλον να μπουν. Με την επιπρόσθετη 55 αλόγων του αζότου. Άρα είμαστε κοντά στα 200 άλογα. Ακριβώς. Ακριβώς, με πολύ ροπή, γιατί το άζωτο μας δίνει αρκετή ροπή. Πόσο χρόνο χρειάζεται για να τοποθετηθεί? Για το άζωτο συγκεκριμένα το θέλουμε το αυτοκίνητο μία μέρα. Μία μέρα και κερδίζουμε 55 ύπους. 55 ύπους δυναμομετρημένους. Τώρα από εκεί πέρα παρέχεται κάποια εγγύηση σε αυτά τα νήτρα, γιατί από όσο γνωρίζω, επειδή είναι το πρώτο στάδιο, δεν το πιέζει πολύ το κινητήρα. Όχι. Κοιτάξτε να δείτε. Εγγύηση παγκοσμίως για το άζωτο δεν υπάρχει. Ούτε στη ZEX, ούτε στην OS, ούτε στο εργοστάσιο της ZEX στην Αμερική να πάτε και να ζητήσετε εγγύηση δεν σας δίνουν. Ο λόγος είναι απλός. Εάν θέλεις να το σπάσεις, μπορείς. Ο κατασκευαστής σου δίνει μια διορία 15 δευτερολέπτων τη φορά χρήση. Εάν εσύ τώρα θέλεις να ξεκινήσεις από πρώτη και να δεις 300 που λέει ο λόγος με το ραλί και το τεινάξεις, το πρόβλημα μετά μεταφέρεται σε σένα. Αλλά μπορώ να σου πω με σιγουριά ότι έχουμε τοποθετήσει πάρα πολλά και δεν έχουμε προβλήματα. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτό για αυτούς που ενδιαφέρονται να τοποθετήσουν την νήτρο, για πόσες χρήσεις είναι το 15 δευτερόλεπτο? Εάν έχεις κουβέρτα, η κουβέρτα είναι μία ηλεκτρική κουβέρτα σε εισαγωγικά η οποία ζεσταίνει την μπουκάλα και αυξάνει την πίεση, σίγουρα αυξάνεται η ποσότητα γιατί κρατάει περισσότερη ώρα, γιατί μπορείς και εκμεταλλεύεσαι όλο το υγρό της μπουκάλας και μπορώ να πω με σιγουριά ότι μπορείς να κάνεις 15 ανοίγματα. Ωραία. Καλά ανοίγματα. Από εκεί και πέρα πώς ενεργοποιείται αυτό, να πούμε στους φίλους τηλεθεατές? Αυτό έχει ένα διακοπτάκι. Καταρχήν ανοίγεις την μπουκάλα. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει και ηλεκτροβάνα που την ανοίγει ηλεκτρικά. Μάλιστα. Έχεις διακοπτάκι που ενεργοποιείς το σύστημα και στο τέρμα γκάζι ενεργοποιείται ο ψεκασμός με την προϋπόθεση ότι έχεις ανοίξει το διακόπτη. Άρα έχει κάποιο διακοπτάκι Στην πεταλούδα και διαβάζει όταν είναι τέρμα ανοιχτή πεταλούδα, διαβάζει και αρχίζει και ψεκάζει με την προϋπόθεση ότι έχεις ανοίξει το διακόπτη. Αν δεν τον έχεις ανοίξει, το αυτοκίνητο παραμένει όπως έχει. Άρα λοιπόν μπορεί να μπει σε λειτουργία και από στάση. Ακριβώς. Ακριβώς. Μάλιστα. Δηλαδή, γιατί κάποιοι λέγανε στο παρελθόν ότι καλό είναι να την ανοίγεις την μπουκάλα μετά την Τρίτη. Όχι, δεν υπάρχει τέτοια λογική. Το μόνο που πρέπει να προσέχεις, άμα τη χρησιμοποιείς από στάση, είναι να μην βαράς κόφτες. Δεν είναι ότι καλύτερο για τον κινητήρα. Μάλιστα. Ωραία. Και σαν κόστος ενδεικτικό? Το αποθετημένο έτοιμο βγαίνει χοντρικά μαζί με μπουζί, γεμάτη μπουκάλα, κάτι όργανα κτλ. Που χρειάζεται περίπου στα 1.000 ευρώ. Μάλιστα. Φίλες και φίλοι, λοιπόν, για εσάς που θέλετε 55 άλογα για το πανέμορφο 106 ραλί σας, δεν έχετε παρά να εμπιστευτείτε τον κύριο Γιώργο Κωστάκη εδώ στην Dynamics Motorsport στο Ηράκλειο και με ένα κόστος περίπου 1.000 ευρώ πραγματικά γίνεστε εντελώς διαφορετικοί σε επιδόσεις.